Εκρόμ Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναθράντου και Παναμόμου Αγίας Καθημητρός, Θεία δυνάμεων τιμίου και ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων Θείων Ευπρένειων δυνάμεων ασωμάτων, ηκεσίες του τιμίου εν δόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων εν δόξων και πανεφήμων Αποστόλων, του Αγίου εν δόξου Αποστόλου Παύλου του Ουρανογάμου, των Αγίων εν δόξων μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου Θεοδόρου και Ιωάννου Χριστών, των Αγίων εν δόξων και καλλινικών μαρτύρων, των Οσίων και Θεόφορων Πατέρων ημών ασκής λαμψάντων, πάντων των εν το Αγίων ημώριας και αθληστία λαμψάντων Πατέρων ημών, των Αγίων εν δόξων μεγαλομαρτύρων Γεωργίου του Τροπεοφόρου Δημητρίου του Μυροβλήτη και Ιαμετικού Παντελεήμονος, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, των Αγίων εν δόξων ιαματικών και θαυματικών αναργύρων Κύρου και Ιωάννου, όν την μνήμην επιτελούμεν και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσε ημάς, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Μετά από τη διεξαγωγή της Θείας Λειτουργίας, με την χάρη του Θεού, με τα όσα εξαίσια ακούστηκαν, σε αυτά που ευαρεστείται ο Θεός όταν εμείς τα επιτελούμε με τον φόβο εκείνου, με πολλή ευλάβεια και σύνεση, γιατί δεν έχουμε τίποτα δικό μας, όλα είναι του Θεού. Μετά από τον παραμετρικό λόγο του σεβαστού μας Πατρός Διονυσίου πάνω στην παραβολή του ασώτου Ιού σήμερα δεύτερη Κυριακή του Τριωδίου. Η ενορία του Κορδελιού της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, επιτρέψτε μου να υπώ γνώση έχουν ότι υπερέχει όλων των ενοριών της Μητροπόλεως μας, αν όχι και της Θεσσαλονίκης. Έμαθα στα χρόνια μου να ομιλώ την αλήθεια από του ιερού και φοβερού βήματος. Και την περασμένη Κυριακή ήμουν κοντά σας με πολύ χαρά και σήμερα έτσι ήθελε ο Θεός και πάλι να είμαι κοντά σας με την αγάπη όλων σας και δει των σεβαστών πατέρων της ενορίας σας, του πολυσεβάστου Πατρός Διονυσίου του Πολύου Ιερέως. Σήμερα όμως εκπροσωπώ την Ιερά Μητρόπολη μας, Νεαπόλεως και Στρατοπόλεως, τον σεβτό μας Φημενάρχη, τον άνθρωπο της αγάπης και της διάκρισης, τον άνθρωπο που γνωρίζει να τιμά ό,τι το ωραίο και όμορφο. Κι έτσι λοιπόν έστειλε την ταπεινότητά μου να τον εκπροσωπήσω και να προστώ αυτής της Θείας Λειτουργίας, μεταφέροντας την αγάπη του και τις αρχιερατικές ευχές και ευλογίες του. Τα λόγια περιπτεύουν πολλές φορές και το αισθάνομαι και το πιστεύω, αλλά να πάρει ευχή και κάτι πρέπει να πούμε ορισμένες φορές. Θέλω από καρδίας πρωτίστως να συγχαρώ τον πολύ φίλο και εξαίρετο λαμπαδάριο του Ιερού αυτού ναού, τον κύριο Κωνσταντίνο Μαρτίνη.
ο οποίος είχε την πρωτοβουλία να οργανώσει ό,τι από μέρες σήμερα και το βράδυ ακούσαμε και θα ακούσουμε. Ως πνευματικός φορέας, ως λειτουργός, αλλά και ως ψάλτης, εκτιμώ, υπερεκτιμώ και ενδομιάζω δίκαια αυτούς οι οποίοι αγαπούν το αναλόγιο και την όντως παραδοσιακή μας, εκκλησιαστική, θέλετε, και βυζαντινή μουσική. Ο αγαπητός μας Κωνσταντίνος είχε την πρωτοβουλία αυτής της οργάνωσης της θεάδες με την ευλογία της τοπικής εκκλησίας, της Μητροπόλεως, να τρέχει καιρό για την οργάνωση αυτή σε όλους, σε φίλους, συναδέλφους ιεροψάλτες, μέσα σε αυτόν τον ναό, σε αυτόν τον Δήμο, να φανεί ότι το πιο ωραίο, τα ακούσματα αυτά που εφραίνουν τα ότα μας, εφραίνουν την αγαθότητα του Θεού, όπου και άγγελοι έψαλαν, και άγγελοι πατέρες έψαλαν και έγραψαν, για να εφραινόμεθα εμείς, οι διαφορές φαίνονται. Εκφράζοντας τις ευχές και τις ευχαριστίες του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου μας, θα ήθελα, εκφράζοντας και εγώ με τη σειρά μου τον θαυμασμό και την πολύ μου συγκίνηση και δοξολογία προς τον Θεό, πολλές φορές το έχω πει και χρόνια, έτσι θέλω να με πάρει ο Θεός, μια τέτοια στιγμή. Τον πολύ μου σεβασμό να εκφράσω στον καταξιωμένο, πολυσέβαστο, άρχοντα πρωτοψάλτη της Εκκλησίας της Κωνσταντινουπόλεως, της Μεγάλης του Χριστού Εκκλησίας, τον Κύριο Δημοσθένη Παϊκό. Αισθάνομαι μεγάλη τιμή και ευλογία που αξιώνουμε στη ζωή μου να λειτουργώ και να έχω άρχοντα αυτού του μεγέθους διάκονος πρωτοψάλτη. Ό,τι θα και να πω, φτωχά και λίγα θα είναι, παρά ευχόμενος σεβαστέ άρχοντα πρωτοψάλτα, μεταφέροντας την αγάπη της τοπικής εκκλησίας και του Επισκόπου και της δικής μου ταπεινότητος, από καρδίας να ευχηθούμε όλοι ο Πανάγαθος Θεός να σας χαρίζει πολλά χρόνια. Να κοσμείτε την Εκκλησία του και το Ιερό Αναλόγιο. Επιτρέψτε με στη συνέχεια να ευχαριστήσω τον αγαπητό Κύριο Κίσα, του Σταμάτιο, που και εκείνος με τα δικά του χαρίσματα που του έδωσε ο Θεός και την καλικέρα θωραλιά του εφραίνει όλους οι οποίοι προσέρχονται στην Εκκλησία του Χριστού. Άφησα τελευταίο τον πολυσεβαστό μου πατέρα Νικόλα, με πολύ σεβασμό, που ανάδωσε τη ζωή του στα ιερά γράμματα της Εκκλησίας και του Αναλογίου. Αδελφοί μου, τελείωσε. Να προσευχόμεθα ο Θεός τέτοια αναστήματα να τα κρατάει στην Εκκλησία του, γιατί φτύνουν οι αξίες και τα πάντα. Και εμάς τους επομένους αυτών να χαρίσει σύνεση, υπευθυνότητα στο έργο μας, για να μπορούμε έτσι να ζούμε μέσα στην χαρά και την ευλογία του Θεού. Σεβαστέ άρχοντα, κοπιάσατε εκ μέρους των ιερέων του Ιερού Ναού, να λάβετε αυτή την εικόνα της Θείας Μεταμορφώσεως του Σωτήρος και πάντοτε ο Κύριος Μεταμορφωτής να σας χαρίζει
Άξιο. Διευχών των Αγίων, Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον. Η Αγία Τριάδη φυλάξει αυτά. Καλημέρα σας, βοήθειά μας, η Θεία Λειτουργία, όπως είπε ο Κυριώργιος, το βράδυ στις 7 η ώρα.